Σήμερα έχουμε διπλή γιορτή, γιορτάζουμε την Παναγιά μας, το χαρμόσυμο μήνυμα του Γαβριήλ και γιορτάζουμε επίσης και την 25η Μαρτίου 1821. Η αθάνατη Ελλάς, που είναι ο κρίνος που έδωσε ο Γαβριήλ, συμβολικά δεν της έδωσε κανένα κρίνο, ο αγνός κρίνος, το φως, το πνεύμα, το ελληνικό. Το μήνυμα εδόθην. Ο Χριστός ετέχθην στη μήτρα της Παναγίας για να φέρει την Ανάσταση στην ανθρωπότητα. Θα επικεντρωθούμε στο εδάφιο του Δανιήλ που μας λέει ποιο είναι αυτό το φως. Μας λέει ότι αυτή η παγκόσμια τάξη, η αρχική κρατών, η Λερναία Ύδρα που έχουμε από έκτοτε, που όπως μας λέει είναι ο Χρυσός που ήταν ο Ναβουχοδόνοσορ ο βασιλιάς, μετά έχουμε τον Αργυρό που ήταν οι Πέρσες, αργότερα έχουμε τον Χαλκόν που ήταν ο Μέγα Αλέξανδρος και μετά τον Σίδηρον που ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μετά μας λέει στο όνειρο που είδε και εξήγησε ο Δανιήλ στον Ναβουχοδόνοσορ ότι υπάρχει ένα άλλο βασίλειο, ένα άλλο κεφάλι, το οποίο το βλέπουμε και στην Αποκάλυψη, που είναι το 7ο στην Αποκάλυψη με τα 10 κέρατα και είναι παγκόσμια τάξη πραγμάτων, η οποία είναι το Μέγα Θηρίο, το οποίο θα αναδείξει το 8ο κεφάλι που είναι ο ίδιος ο Αντίχριστος, ο Σατανάς. Ένα το θηρίο λοιπόν, ο Σατανάς που αλλάζει κεφάλια, που όπως βλέπουμε κόπεται το έναν, πλαστάνουν άλλα, είναι παγκόσμιες αυτοκρατορίες. Ποιος θα συντρίψει αυτό το τέρας, μα η πέτρα, και ποια είναι η πέτρα, μας το λέει ο Χριστός στα Ευαγγέλια του. Εγώ είμαι η πέτρα, λέει. Ο ίδιος ο Χριστός λοιπόν είναι η πέτρα που είναι το φως και που συμβολίζει τον ιόν του ανθρώπου, καθότι βλέπουμε και από τη μυθολογία μετά τον κατακλυσμό έριχναν πέτρες και γινόντουσαν άνθρωποι. Και πού βρίσκεται αυτή η Ελλάδα, μα πού αλλού, στο φως, στην Ελλάς. Ελ σημαίνει φως, το ξέρουμε από τον Χριστόν που φώναξε πάνω στο σταυρό, ηλί, ηλί, ελοή, ελοή, γράφει ο άλλος Απόστολος, επειδή ήλιος και έλιος Θεός ήταν των αρχαίων Ελλήνων, ως Έλλης αναφώνησε το όνομα του Θεού. Άρα το ελ σημαίνει φως και το λας σημαίνει πέτρα. Είναι το φως το ελληνικό, η αθάνατη Ελλάς, το πνεύμα το ελληνικό που από έκτοτε υπήρχε, το άναρχος φως του Θεού. Οι πρεσβύτεροι του Θεού, ο Σωκράτης, ο Πλάτωνας, ο Πυθαγοράς και άλλοι, δεν ήρθαν μόνο μία φορά, ήρθαν πολλές φορές στη γη και είναι εδώ μαζί μας. Αλλάζουν μορφές όπως οι μεγάλοι προφήτες, ήταν προφήτες και αυτοί. Έχουμε τους Αποστόλους του Χριστού, πρεσβύτερους του Ιησού Χριστού, πιθανόν φιλόσοφοι που ξαναήρθαν. Σε κάθε παλιγεννησία έρχονται ήδη, θα ρω, είναι όπως μας λέει 24 πρεσβύτεροι γύρω από το θρόνο του Θεού στην Αποκάλυψη. Συμβολικός και πάλι αριθμός. Είναι το φως το ελληνικό. Η πέτρα λοιπόν που θα συντρίψει το κακό είναι ο Έλλην Θεόν, Έλφος, είναι αυτός που ήταν, που μας λέει στο κεφάλαιο 1-8 της Αποκάλυψης, «Εγώ είμαι ο Α και ο Μ, ελληνικό αλφάβητο. Ο Ιν λέει και ο Ον, αυτός που ήταν και είναι ο Παντοκράτορ. Κωδικοποίησε το όνομα του και πάλι στο όνομα των Ελλήνων. Ελ σημαίνει φως, Ιν σημαίνει αυτός που ήταν, Ον σημαίνει αυτός που είναι, Ελλήνων». Ο ένας και αληθινός Θεός, Ιησούς Χριστός, είναι η πέτρα που θα συντρίψει το κακό, την παγκόσμια τάξη πραγμάτων και είναι εδώ μαζί μας, όπως γράφει η Αποκάλυψη, περπατάει σε χαλκολίβανον, όπως λέει στο κεφάλαιο 1-2 της Αποκάλυψης, άρα είναι και πάλι Ελλάδα, βλέπουμε και πάλι το χαλκόν όπως και στο Δανιήλ, και αυτή η πέτρα θα συντρίψει το κακό, την παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Είναι ο πύρινος λόγος του Κυρίου, είναι ο ίδιος ο Χριστός μας που περπατάει μαζί μας. Ζήτω το ελληνικό φως.
Και ο Ιησούς ρώτησε τους μαθητές του, «Ποιος λέτε ότι είμαι?» Και ο Πέτρος απάντησε, «Συ είσαι ο Υιός του Θεού, του ζώντας». Ο Ιησούς του απάντησε, «Ο Θεός σου φανέρωσε αυτό και εγώ θα χτίσω εκκλησία πάνω σε αυτή την πέτρα». Πέτρο τον ονόμασε. Πέτρα εννοούσε την Ελλάδα, εννοούσε το φως, το αθάνατο, το ελληνικό. Εννοούσε το πνεύμα το ελληνικό, το Α και το Ω. Και ναι, από εκεί ξεκίνησε ο χριστιανισμός. Το φως, το ελληνικό, η ελληνική γλώσσα, όλα γράφτηκαν στα ελληνικά. Ελ το φως λάδα, λάδα, δάδα το φως. Ελ το φως λάς η πέτρα που θα συντρίψει το κακό. Ο Ιησούς λοιπόν πατάει σε χαλκολίβανο όπως μας λέει η Αποκάλυψη και έχει πύρινο λόγων που καίει τους διαβόλους. Αυτό είναι το φως, η γλώσσα μας, το Α και το Ω, ο ελληνικός λόγος, η Καινή Διαθήκη, η Αποκάλυψη, η αλήθεια. «Εγώ είμαι οδός της αλήθειας», είπε, «το Α και το Ω, ο Έλλην Θεός Ιησούς Χριστός είναι ξανά εδώ και πατά Ελλάδα». Ελήλυθεν η ώρα δια να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου, ο βασιλιάς των βασιλέων της αθάνατης Ελλάδας. Ο Έλλην Ιησούς Χριστός ήρθε για να νικήσει και θα νικήσει. Καλήν Ανάσταση σε όλους. Ζήτω το ελληνικό φως.